Μάλιστα. Αυτά είναι τα λόγια του. Πάμε εδώ κοντά μας. Θα δείτε την κυρία Φραντζέσκα Καραγιάννη, γνωστή ψυχολόγο. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε, κυρία Καραγιάννη. Καλημέρα. Και τον Γενικό Γραμματέα των Ειδικών Φρουρών, τον κύριο Στράτο Μαυροϊδάκο. Καλημέρα. Για να διερευνήσουμε όλο αυτό το περιστατικό. Να δούμε τι έχει συμβεί, κύριε Μαυροϊδάκο. Ακούσατε και την περιγραφή της γυναίκας και την αστυνομία που επελήφθηκε αυτή πολύ γρήγορα. Τώρα, τι έχουμε τώρα εδώ, τι λέτε? Εγώ θα σταθώ στα περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας που είναι αυξημένα και κρατήστε τα νούμερα. Πολλές φορές τα νούμερα και τα στατιστικά της αστυνομίας δεν έχουν ενδιαφέρον, αλλά εδώ όμως έχουν μεγάλο. Όταν μιλάμε μεγάλο για 7.500 περιστατικά το πρώτο πεντάμινο του 2024 και έχουν γίνει 4.500 συλλήψεις, καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για αύξηση πάνω από 65% σε σχέση με το 2023. Και αυτό είναι ένα σημάδι για το τι γίνεται στην κοινωνία μας και στα περιστατικά αυτά που αφορούν την καθημερινότητά μας. Πρέπει να γνωρίζετε ότι οι ομάδες βίας και τα περιπολικά της άμεσης δράσης στα μεγάλα αστικά κέντρα επιλαμβάνονται καθημερινά σε πάνω από 700 με 800 περιστατικά. Τη βδομάδα, συγγνώμη, σε 800 περιστατικά τη βδομάδα, που είναι τεράστιο νούμερο. Και σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο περιστατικό, νομίζω ότι ήταν σοφός ο νομοθέτης, γιατί από την 1η Μαΐου, ως γνωστόν, ισχύει ο καινούργιος νόμος σε ό,τι αφορά τα τέτοια περιστατικά, και εκεί ο γιατρός, ο οποίος αυτός έχει λειτουργήσει σε αυτό το πλαίσιο, έχει λειτουργήσει και έχει και το ακαταδίωκτο, δηλαδή δεν έχει φόβο μην του γίνουν αγωγές ή μηνύσεις από τους αντίδικους. Και οι εκπαιδευμένοι αστυνομικοί πλέον, που και στο συγκεκριμένο περιστατικό έδρασαν άμεσα και ακαραία, χορηγήθηκε και panic button και όσο πιο διακριτικά μπορούσαν, γιατί ξέρετε, πολλές φορές τα θύματα φοβούνται να καταγγείλουν. Και στο συγκεκριμένο περιστατικό, είδατε, η σύζυγος του κυρίου Λύτρα δεν ήθελε σε πρώτο στάδιο να υποβάλει κάποια έγκληση. Έλεγε ότι μπορεί να έχει πέσει από τις σκάλες. Παρ' όλα αυτά, ο αστυνομικός εκεί που επιλήφθηκε από την άμεση δράση κατάλαβε. Και γι' αυτό μετά, με το που δέχτηκε το panic button, έδειξε ότι κάτι έχει συμβεί εδώ. Χωρίς να το πει μένα, αλλά το έδειξε. Ότι κάτι συμβαίνει. Αλλά σας ξαναλέω ότι είναι σοφός. Γιατί να φοβάται μία δικηγόρος? Εδώ δεν μιλάμε για μία κυρία η οποία δεν έχει το γνωστικό επίπεδο, δεν έχει τις γνώσεις ή και την εμπειρία ακόμα για να διαχειριστεί μια τέτοια υπόθεση. Μιλάμε για μια μάχημη δικηγόρο. Και μάλιστα σε ένα πολύ μεγάλο γραφείο που μαζί με τον σύζυγό της μπορεί να ασχολείται μετά με άλλα ζητήματα, με άλλους φακέλους, αστικούς ή κάτι άλλο. Αλλά το συγκεκριμένο πολύ μεγάλο δικηγορικό γραφείο έχει διαχειριστεί τις πιο πολύκροτες υποθέσεις κακοποίησης, επιθέσεων σε γυναίκες. Άρα λοιπόν, δεν είναι χωρίς γνώσεις. Κύριε Παυλόπουλο, όταν κλείνουν οι πόρτες στα σπίτια, ξέρετε ότι μπορεί να υπάρχουν κάποια μυστικά τα οποία ποτέ δεν βγαίνουν προς τα έξω. Σε επώνυμους και ανώνυμους. Δεν έχει να κάνει αυτό. Δεν έχει να κάνει. Αν είσαι να κάνεις επώνυμος. Μα δεν είχε ξαναγίνει. Τι φοβάται? Δεν μπορεί να γνωρίζετε ούτε εσείς ούτε εγώ ούτε κανένας τι μπορεί να συμβαίνει στις κλειστές πόρτες στα σπίτια που υπάρχουν και στην ιδιωτικότητα που του καθενός. Νομίζω ότι τέτοια περιστατικά βλέπετε ότι βλέπουν τώρα το φως της δημοσιότητας, διότι πλέον οι γυναίκες μιλάνε. Και γι' αυτό σας είπα και προηγουμένως για τα νούμερα, ότι πλέον έχουν ανοίξει τα στόματα, μιλάνε οι γυναίκες. Πάμε, πάμε στην κυρία Καραγιάννη. Να μας πείτε, κυρία Καραγιάννη, εμένα μου κάνει εντύπωση αυτό που λένε ότι δεν το έχει ξανακάνει. Λέει. Ένας άνθρωπος που δεν το έχει ξανακάνει μπορεί να φτάσει μέχρι να σκοτώσει τη γυναίκα του στο ξυλό? Πώς γίνεται αυτό? Δεν έχει προηγηθεί ποτέ τίποτα? Το δηλώνουν αυτό οι άνθρωποι και είμαστε υποχρεωμένοι να το σεβαστούμε, εντάξει. Αλλά εγώ δεν καταλαβαίνω από το τίποτα, από το είμαι ένας καλός φιλήσυχος σύζυγος, υπεραγαπώ τη σύζυγό μου και περνάμε πολύ ωραία, μέχρι τη διαλύω στο ξύλο και τη στέλνω στο νοσοκομείο, έχει τεράστια απόσταση. Δεν ξέρω εσείς τι μπορείτε να πείτε γι' αυτό. Θα σας πω, ισχύει πολλές φορές ότι βλέπουμε ότι η βία κλιμακώνεται. Δηλαδή μπορεί να ξεκινήσει λεκτικά, μπορεί να ξεκινήσει εκβιαστικά δηλαδή και αργότερα να ασκηθεί και σωματική βία. Τώρα φυσικά δεν μπορούμε να ξέρουμε το τι έχει συμβεί και οφείλουμε να σεβαστούμε αυτό που έχουν πει οι ίδιοι άνθρωποι. Βέβαια πολλές φορές βλέπουμε ότι η βία κλιμακώνεται, δηλαδή και ο θήτης και το θύμα ζουν σε μια πιο σαδομαζοχιστική σχέση.
με δικούς τους κανόνες και το τι είναι φυσιολογικό, τι είναι επιτρεπτό, το ορίζει το ζευγάρι. Mm-hmm. Οπότε πολλές φορές μπορεί για ένα ζευγάρι η λεκτική βία να είναι αποδεκτή. Mm-hmm. Φυσικά αυτό το οποίο δεν κατανοούν οι γυναίκες είναι ότι δεν θα μείνει ποτέ ένας σύντροφος. Αλλά είναι ένα στάδιο πριν η λεκτική βία. Ακριβώς. Μπορεί με φορές... το επόμενο να λέτε η κακοποίηση. Ακριβώς. Και οι γυναίκες τι παθαίνουν. Είναι το φαινόμενο της αυτοενοχοποίησης. Ενοχοποιούνται οι ίδιες ότι μάλλον εγώ θα έφταιγα, εγώ το προκάλεσα και αυτό τις κάνει πολλές φορές να σιωπούν. Μετά υπάρχει και η κοινωνική απόρριψη. Η κοινωνία δεν είναι πολύ ανοιχτή στο να τιμωρήσει και στο να βρει παρηγοριά μια γυναίκα θύμα. Mm-hmm. Οπότε και αυτό της κλείνει. Ακόμα τώρα πια μετά από τέτοια περιστατικά που βλέπουμε το φως της δημοσιότητας πολύ έντονα, καθημερινά, πολύ βία, πολύ άγρια. Ξέρετε όμως, ο φόβος των συνεπειών και των αντίπεινων δεν ξέρουμε ποιος είναι. Δηλαδή, τι θα γίνει μετά, λέτε. Ακριβώς. Δηλαδή βλέπουμε ότι, γιατί είπατε πριν ότι είναι μια καταξιωμένη δικηγόρος. Πέρα από αυτό όμως είναι και άνθρωπος. Mm-hmm. Και φοβάται, έχει 3 παιδιά. Δεν είναι τόσο εύκολο να ομολογήσεις όταν ξέρεις ότι. Υπάρχει η επόμενη μέρα. Ακριβώς. Μπορεί να μην είναι αυτές τις οποίες θα κάνει. Τι μπορεί να κάνει έναν άνθρωπο ο οποίος είναι φιλήσυχος. Δεν έχει τη βία ούτε στο συνειδητό του, στο ασυνείδητο του, στο υποσυνείδητο. Δεν την έχει τη βία. Δεν την ξέρει αυτή την επιλογή. Να χτυπήσει έτσι έναν άνθρωπο που υπεραγαπά. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να έχει προηγηθεί. Δεν ξέρουμε, ξέρετε, μπορεί το ανθρώπινο μυαλό. Μπορεί ένας άνθρωπος φιλήσυχος. Δεν πιστεύει στη βία, δεν την έχει ως επιλογή να σκοτώσει το ξύλο τον άνθρωπο. Ξαφνικά να το χτυπάει ανελέητα. Ξέρετε, αυτό το ξαφνικά θέλει διερεύνηση. Δεν είναι και πολύ. Μπορεί και να μην είναι ακριβώς έτσι, λέτε. Ακριβώς. Μα αυτό που λέει η κυρία Καραγιάννη είναι ότι ακόμα και η λεκτική βία μπορεί να κλιμακωθεί και να φτάσει σε κακοποίηση. Όταν ανέχεσαι, ας πούμε, τον άλλο να σε βρίζει, για παράδειγμα. Λες, εντάξει, δεν έγινε και τίποτα. Mm-hmm. Με βρίζει, δεν χάλασε και ο κόσμος. Mm-hmm. Αυτό κλιμακώνεται, λέτε, έτσι δεν είναι? Πολλές φορές ακριβώς. Και περνάει από το λεκτικό στο σωματικό. Και ξέρετε, το θύμα πολλές φορές έχει μάθει αυτή τη σχέση και έχει μάθει να υπομένει όλο αυτό. Και αυτό είναι το τρομακτικό. Η επωνυμία παίζει κάποιο ρόλο εδώ? Εννοείται. Και σε ποιο βαθμό μπορεί να παίξει ένα ρόλο, ας πούμε? Ξέρετε, όσο πιο εκτεθειμένο είναι ένα άτομο, τόσο περισσότερο μπορεί να καταπιέζει πράγματα και η μία πλευρά και η άλλη. Δηλαδή και το θύμα. Γίνουμε και ρεζίλοι. Ακριβώς, και ο δράστης. Γιατί εδώ μιλάμε για άτομα τα οποία. Ιδιαίτερα προβεβλημένα. Με αποτέλεσμα εδώ να υπάρχει μεγαλύτερη τρομοκρατία και φόβο στο να μιλήσεις. Επιστρατεύονται δηλαδή μηχανισμοί άμυνας από την πλευρά του θύματος. Σου λέει, θα ξεφτυλιστούμε εδώ. Ακριβώς. Υπάρχει άρνηση της κατάστασης, απόθεση. Δηλαδή, με έναν τρόπο προσπαθεί η ίδια να το διαχειριστεί, προκειμένου να υπάρχει. Να διασώσει ό,τι διασώζεται. Βέβαια. Και έχουν και 3 παιδιά, να το πούμε λίγο κι αυτό. Πολλές φορές τα θύματα κάνουν πίσω και για τα παιδιά τους. Επομένως, και η επωνυμία μπορεί να δημιουργεί ζητήματα, δημιουργεί προβλήματα, να είναι αρνητικό, να το πω, έτσι δεν είναι? Βέβαια. Σε τέτοιου είδους καταστάσεις. Δηλαδή, κρατάς ένα περιβάλλον κακοποιητικό ενδεχομένως για να μην εξευτελιστείς δημοσίως, αλλά αυτό μεγαλώνει σιγά-σιγά, κλιμακώνεται, ανεβαίνει και μπορεί να φτάσει μέχρι εδώ που είδαμε και χθες. Γι' αυτό λέμε πολλές φορές στις γυναίκες να μιλούν. Να μην. Αυτό πάντως το βλέπουμε τελευταία. Νομίζω το έχουμε κερδίσει, κύριε Μαυροϊδάκο. Ναι. Έτσι δεν είναι, ότι αρχίζουν να ανοίγουν τα στόματα. Ανοίγουν τα στόματα, όπως είπαμε και πριν, και σημαντικό. Πρέπει να γνωρίζει. Σιγά σιγά θα αλλάξει κι άλλο αυτό από τότε. Και ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχουν ήδη εκπαιδευτεί, γιατί δεν ήταν εκπαιδευμένοι οι συναδελφοί μου το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Έχουν εκπαιδευτεί πάνω από 17.000 συναδελφοί μου για το πώς πρέπει να αντιμετωπίσουν τέτοια περιστατικά. Και ήδη από 1η Ιουνίου λειτουργούν σε όλη την Ελλάδα πάνω από 53-54 γραφεία, δηλαδή ένα σε κάθε αστυνομική διεύθυνση, που είναι σημαντικό. Υπάρχει το ότι όταν μια γυναίκα καταγγέλει, μπορεί να παρέχουν και στέγη ακόμη στην αρχή. Ναι, ναι. Υπάρχει, όπως είπαμε πριν, το panic button. Έχει αρχίσει, νομίζω, η κοινωνία και προστατεύει αυτές τις γυναίκες που πριν ήταν κοινώς αποδεκτό και το βλέπαμε καθημερινά, ότι πολλές από αυτές τις υποθέσεις, από τις πρώτες μηνύσεις που τώρα δεν χρειάζονται βέβαια, δεν οδηγούνται στα δικαστήρια. Και όταν οδηγούνται, υπάρχουν αναιρέσεις από τα θύματα. Mm. Είναι μεγάλο το ποσοστό, το οποίο σιγά-σιγά. Υπάρχουν πολλές φορές και τα οικονομικά συμφέροντα. Μα δεν μπορεί. Μέση, δηλαδή, εδώ έχουμε ένα μεγάλο γραφείο δικηγορικό, στο οποίο ήταν και οι δύο μαζί.
πετυχημένο γραφείο, με πολλές μεγάλες υποθέσεις και οικονομικά φανταζόμαστε αρκετά σε καλό επίπεδο. Μένως όλα αυτά μετράνε και στο θύμα μετράνε αυτά. Εδώ σήμερα θα καταστραφούμε. Χάσουμε τη ζωή μας, χάσουμε τη δουλειά μας, θα χάσουμε το γραφείο μας. Όλα αυτά μετράνε. Μην κοιτάτε που τώρα έχει πάρει διαστάσεις, όπως είπε και η ψυχολόγος, ότι είναι προβεβλημένα άτομα και αυτά μπορεί να έχουν πάρει. Αυτό θα ξεχαστεί σε δύο εβδομάδες. Δεν, ναι, δηλαδή πάλι δεν θα είναι πρώτο θέμα. Αυτό. Οι άνθρωποι της διπλανής πόρτας όμως καθημερινά αντιμετωπίζουν τέτοια πράγματα και εκεί νομίζω πρέπει να στεθεί η κοινωνία. Ναι. Και όχι επειδή έγινε σε έναν πολύ προβεβλημένο δικηγόρο και έχει πάρει τέτοιες διαστάσεις. Αυτό θα σβήσει ως διάτυχη τη στιγμή. Θα μείνει στο παρελθόν. Και νομίζω, εδώ είναι, και νομίζω αν περιγράφουμε έναν νόμο ο οποίος για πρώτη φορά λειτουργήσε, κυρία Καραγιάννη, κύριε Μαυροϊδάκο μου, και πήγε, ήρθε η αστυνομία και φόρεσε χειροπέδες στον καταγγελόμενο ως δράστη και ομολόγησε, ο οποίος ομολόγησε στη συνέχεια, το επόμενο στάδιο ποιο είναι. Εκείνη το μυστικό. Αν δηλαδή η μη προφυλάχηση, η κρίση της δικαιοσύνης στέλνει ένα μήνυμα ότι υπάρχουν δύο μεταφράσεις στα θυμά, ότι δεν τρέχει. Και κάτι, γιατί ο επόμενος θα επικαλεστεί τον προηγούμενο και θα πει, ο κύριος γιατί δεν προφυλακίστηκε. Θα πει και εγώ δεν το είχα ξανακάνει. Και εγώ θα προφυλακιστώ. Και εγώ μια χαρά παιδί μου. Και εγώ δεν το είχα ξανακάνει. Ακριβώς αυτό. Και πόσες μια κακή στιγμή μου ήρθε. Και πόσες υποθέσεις πρέπει να γνωρίζετε, δεν έχουν δει το φως της δημοσιότητας και δεν έχουν πάρει και ποινική διάσταση, διότι δεν υπήρχε ο συγκεκριμένος γιατρός. Και όντως μπορεί να υπάρχουν περιστατικά και νομίζω ότι είναι πολλά. Που όντως να έχουν καταγραφεί ότι έπεσε από τις σκάλες. Κλείνουμε εδώ. Σε ευχαριστούμε, κύριε Καραγιάννη, κύριε Μαυροϊδάκο.